κράνος για τη ζωή σου. Κινδυνεύετε καθημερινά, κάθε βήμα, κάθε χιλιόμετρο της ζωής σας όταν δεν φοράτε κράνος και ζώνη ασφαλείας. Με έμφαση στο βόρειο οδικό άξονα αλλά και στα επικίνδυνα σημεία των επαρχιακών οδών, οι άνδρες της τροχέας και των περιφερειακών τμήματων βρίσκονται επίποδος για να διευκολύνουν την έξοδο των εκδρομέων του Πάσχα που κορυφώνεται σήμερα και να αποτρέψουν επικίνδυνες παραβάσεις οι οποίες αυξάνουν τον κίνδυνο ατυχήματος όσο και τις συνέπειες κάθε απευκταίας σύγκρουσης. Σεβασμός θα έλεγα στους υπόλοιπους οδηγούς που κινούνται στον δρόμο και πρόταση σε όλους τους οδηγούς να μην θεωρούν ότι έχουν υπερβολικές ικανότητες στην οδήγηση. Παρά την εξόρμηση των συνεργείων ελέγχου που έχουν εντολή να φιλοδορήσουν με τσουχτερά πρόστιμα όσους εντοπιστούν να κινούνται με υπερβολική ταχύτητα και να παραβιάζουν προκλητικά τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας, η ασφαλής έξοδος και επιστροφή των εκδρομέων παραμένει κύρια ευθύνη των ίδιων των οδηγών, όπως υπενθύμησαν με την παρουσία τους στο κέντρο της πόλης του Ηρακλείου τα μέλη του Συλλόγου Πρόληψης Τροχαίων Ατυχημάτων «Εσύ Πρώτα». Είμαστε εδώ πρώτα αυτά τα χρόνια πολλά να τα κάνουμε ουσία. Έχουμε δώσει 50-50 δυστυχώς και μετά πάντα μας φταίει το κράτος και μας φταίνουν οι άλλοι. Και η ζωή είναι ανεκτήμητη, πρέπει να το καταλάβουμε. Οι εθελοντές του Συλλόγου βρέθηκαν το μεσημέρι στο κέντρο της πόλης, μοιράζοντας ενημερωτικά φυλάδια αλλά και κόκκινες κάρτες στους οδηγούς που δεν φορούσαν ζώνες και προστατευτικά κράνη, υπενθυμίζοντας το σωτήριο ρόλο τους. Οι κόκκινες κάρτες πέφτουν βροχή. Να φανταστείτε ότι με μια απλή καταμέτρηση που κάναμε, 47 στους 100 αναβάτες μηχανών από όσους περάσαν σήμερα, αναλογικά, δεν φοράνε κράνος. Και είναι στο κέντρο του Ηρακλείου. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει μια στρεβλή νοοτροπία, μια παντελής έλλειψη φόβου και αντίληψης οδηγικής ασφάλειας. Έχουμε βγάλει πάνω από 100 κόκκινες κάρτες και πολύ λίγες πράσινες κάρτες. Το θετικό είναι ότι πολλοί από αυτούς φέρανε κράνος στον αγκώνα, σταματήσαν, τον φορέσανε σωστά και μετά συνέχισαν την οδήγησή τους. Δυστυχώς για μία ακόμη φορά οι διαπιστώσεις είναι θλιβερές. Περισσότεροι από τους μισούς οδηγούς αγνοούν τους κανόνες ασφαλείας. Ακόμη και εκείνους που αφορούν στη ζωή των μικρών παιδιών, τα οποία στην πλειοψηφία τους διαπιστώθηκε να βρίσκονται στο μπροστινό κάθισμα αντί να είναι ασφαλισμένα στην πίσω πλευρά των οχημάτων. Τα παιδιά δεν κάνουν στο μπροστινό κάθισμα. Καλό Πάσχα! Μας εξέπληξε πάρα πολύ άσχημα, κάτι βέβαια που το βλέπαμε. Έχουμε πάρα πολύ μεγάλη μεταφορά παιδιών, νηπίων στις μηχανές μπροστά καθισμένα, χωρίς κράνος, αλλά και στο αυτοκίνητο στην πρώτη θέση, στην αγκαλιά της μαμάς της γιαγιάς. Και στις μηχανές το ίδιο. Δεν έχουν το δικαίωμα για αυτά τα παιδιά να αποφασίζουν να τα καταδικάζουν σε θάνατο.